Γεια σας φίλοι μου, και σημερινό unboxing θα κάνουμε δύο ωραία πραγματάκια τα οποία περίμενα εδώ και πολύ καιρό από τη Motospeed. Το Best Value for Money πληκτρολόγιο της Motospeed, το CK104, και το αντίστοιχο σετάκι που προτείνουν όλοι οι gamer χρήστες, το V30 mouse από την Motospeed. Να ξεκινήσουμε από το V30, το οποίο έχει κάνει τις πιο πολλές πωλήσεις, αν και έχει βγει και το V50 και V60 μετά από αυτό. Το Motospeed V30 είναι ένα gaming mouse φυσικά, Full RGB backlit υποστήριξη, αισθητήρα laser στα 3.500 dpi, το οποίο σαφώς και το ρυθμίζουμε, 6 πλήκτρα ρυθμιζόμενα, micro switches, όπου η εταιρεία η Motospeed υποστηρίζει ότι περίπου γύρω στα 50 εκατομμύρια κλικς αντέχει. Εντάξει, μακάρι να φτάσει και τα μισά. Το βάρος του είναι αρκετά ελαφρύ, είναι 169 περίπου γραμμάρια, ενώ το καλώδιό του μπορούμε να πούμε ότι είναι αρκετά μακρύ, είναι γύρω στα 2 μέτρα, 180 εκατοστά για την ακρίβεια. Motospeed λοιπόν, V30, Full RGB backlit, και υπάρχει και, αν μπούμε στο site της εταιρείας, το ειδικό προγραμματάκι παύλα driver, V30 driver, όπου μας δείχνει download, και μπορούμε από εκεί να ρυθμίσουμε τις ρυθμίσεις του mouse. Πάμε τώρα στο Best Value for Money αντίστοιχο πληκτρολόγιο από τη Motospeed, μηχανικό, σε CK104, Full RGB backlit φωτισμό. Εγώ πήρα με το, να δούμε αν το γράφει, με τους μπλε διακόπτες, τα blue switches. Λοιπόν, Motospeed CK104, πρέπει να πούμε ότι το πληκτρολόγιο, το οποίο έχει ξεχωρίσει στους απανταχού gamers, τόσο για την ποιότητα την οποία προσφέρει σε τιμή super duper. Από την Κίνα το βρίσκουμε γύρω στα 35 ευρώ με 40, στην Ελλάδα 45 με 50 ευρώ, τόσο για την ποιοτική κατασκευή του, όσο για τη φτηνή τιμή του. Και μην ξεχνάτε, μιλάμε για μηχανικό πληκτρολόγιο που δεν του λείπει τίποτα. Δηλαδή από το F1 στο F12 μπορούμε να βάλουμε συντομεύσεις για την ένταση του ήχου, αναπαραγωγή, start-stop του ήχου, πολυμέσο κτλ. Full RGB φωτισμό με διαφορετικούς συνδυασμούς, θα το δούμε σε λίγο μόλις το ανοίξουμε. Ελαφρύ, καθώς επίσης η εταιρεία λέει ότι είναι από κράμμα αλουμινίου, γύρω στα 850 γραμμάρια, και φοράει διακόπτες της Utemu Blue Switches. Δηλαδή οι Blue μπορούμε να πούμε ότι είναι πιο κλικι διακόπτες, δηλαδή πιο θορυβώδεις, αλλά εμένα αυτό είναι που με τράβηξε να πάρω ένα μηχανικό πληκτρολόγιο, καθώς εδώ και χρόνια είχα συναντήσει μηχανικό πληκτρολόγιο, η πρώτη με επαφή σε λάπτοπ μιας φίλης μου, και ενθουσιάστηκα με το θόρυβο, το κλικι των διακοπτών. Επίσης στο site και σε διάφορα φόρουμ πολλοί τον θόρυβο τον οποίο κάνουν αυτά τα μηχανικά πληκτρολόγια, οι μπλε διακόπτες, τον αποκαλούν και θυστικό θόρυβο, δηλαδή μετά δεν μπορείς να γράψεις απλό πληκτρολόγιο. 9 εφέ λοιπόν διαφορετικά φωτισμού, εντάξει, ελαφρύ πληκτρολόγιο, καθώς επίσης η εταιρεία υποστηρίζει ότι έχει και anti-ghosting σε όλα τα πλήκτρα, 1,80 περίπου το μήκος του καλωδίου, και βγαίνει σε μαύρο σασί, γκρι μαύρο σασί ή κόκκινο. Εμείς το έχουμε πάρει σε ασημί, αυτό το μαύρο ασημί που λέω εγώ, και βγαίνει με blue switches, red switches, και αν δεν κάνω λάθος, πρέπει να βγαίνει και με blue switches, red switches, όχι αυτό, blue ή red switches, δηλαδή η μπλε ή κόκκινη. Η κόκκινη να πούμε ότι είναι πιο πολύ για gaming, οι διακόπτες, ενώ η blue είναι πιο πολύ για δακτυλογράφηση, κάνουν πιο πολύ θόρυβο. Κάποιον μπορεί να τον ενοχλεί ο θόρυβος, κάποιον μπορεί να του αρέσει ο θόρυβος. Εμένα μου αρέσει, γι' αυτό πήρα το CK104 με τους μπλε διακόπτες. Πάμε λοιπόν να μπούμε να τα δούμε και από κοντά. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε πρώτα το πληκτρολόγιο. Σε μια λιτή απλή συσκευασία έρχεται. Εδώ έχουμε το πιστοποιητικό του εργοστασίου από τη Motospeed για την εγγύηση. Φυσικά εμάς δεν μας κάνει, έχουμε την εγγύηση της αντιπροσωπείας εδώ στην
Ελλάδα και ένα manual, το οποίο, πολύ άλλο, είναι και στα αγγλικά. Ωραία, ωραία, αγγλικά, κινέζικα και νομίζω και γερμανικά στο τέλος, και ιταλικά. Μάλιστα. Έχει αυτό εδώ το εργαλειάκι, το οποίο είναι για να βγάζει τους διακόπτες από τα μηχανικά πλήκτρα για τον καθαρισμό. Και πάμε να το δούμε μέσα. Κόσμο. Λοιπόν, το ασημί λοιπόν, Full RGB, βλέπουμε ότι κάθε πλήκτρο, όλα τα πλήκτρα έχουν το αντίστοιχο RGB φωτάκι από κάτω, το οποίο ρυθμίζουμε εμείς και θα δούμε σε λίγο. Να δούμε και τους διακόπτες, αν όντως είναι η Blue που μας λέει η εταιρεία. Να το. Blue. Πάμε να το βάλουμε πάλι στη θέση του. Και πάμε να το συνδέσουμε τώρα. Πάμε να ανοίξουμε. Μόλις συνδέσαμε το πληκτρολόγιο, πάμε να δούμε και το ποντίκι. Και εδώ εγγύηση της Motospeed στα κινέζικα. Μανιουαλάκι, English κινέζικα, γερμανικά, πορτογαλικά, τουρκικά, ισπανικά, πολωνικά. Ωραία. Και εδώ έχουμε το V30. Ωραίο. Γεμάτο. Να σας δείξω και το προηγούμενο τώρα. Σαν αδερφάκι του, μικρό είναι. Της δραπού, ασύρματο, σετάκι με το πληκτρολόγιο που είχα. Και το Motospeed, το V30. Ωραίο καλώδιο. Αρκετά μακρύ. Πάμε να το συνδέσουμε και αυτό. Και εδώ το βλέπουμε συνδεδεμένο, το ποντίκι και το πληκτρολόγιο. Να κλείσουμε και λίγο τα φώτα για να φαίνεται καλύτερα φωτισμός. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τις λειτουργίες. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Το μόνο μας μένει να αλλάξουμε είναι να πάρουμε ένα καινούριο mousepad. Εφνή. Εδώ είναι η έκδοση που έχουμε σταθερά ένα φωτισμό που θα διαλέξουμε εμείς. Κόκκινο, μπλε, πράσινο, θα το δούμε σε λίγο. Με το εφνή και το πάνω βελάκι. Εδώ είναι τέρμα πάνω φωτεινότητα. Χαμηλώνουμε όπως βλέπετε εδώ. Να το. Ή ανεβάζουμε. Τέρμα πάνω. Ωραίος φωτισμός, πολύ δυνατός. Αλλάζουμε λοιπόν το φωτισμό. Εφνή. Εδώ αλλάξαμε λοιπόν το mode, όπου φωτίζει ειδικά για τους gamers τα πλήκτρα. Είναι το WASD, όπως βλέπουμε έγινε σε άλλο χρώμα. Εδώ αυτά έγιναν σε άλλο χρώμα, το escape σε κίτρινο. Για να το ξαναπατήσουμε, να δούμε σε τι mode πάμε. Εφνή. Ωραία. Εδώ τώρα κάνει εναλλαγή μεταξύ των χρωμάτων. Όλα τα χρώματα, όλα τα πλήκτρα είναι στο ίδιο χρώμα. Ωραία. Πάμε το άλλο mode. Φωτίζει το πλήκτρο το οποίο πατάμε σε διαφορετικό χρώμα και μετά από λίγο σβήνει. Ωραία. Εδώ κάνει αυτό το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Αριστερά δεξιά. Ωραία. Πάμε να δούμε άλλη επιλογή. Εφνή. Ωραία. Αυτό είναι. Αυτό είναι, παιδιά. Παλέτα. Ωραίο. Σκεφτείτε λοιπόν ότι εκτός ότι είναι μηχανικό, προσφέρει όλα αυτά στην τιμή των 35 ευρώ. Ούτε ψεύτικο πληκτρολόγιο δεν παίρνει σε αυτά τα λεφτά. Θα το κάνουμε άλλη μία, εμείς θα το βάλουμε στο σταθερό μπλε. Εφνή και insta. Έχουμε και άλλα πράγματα εδώ. Κοιτάξτε. Τέλειο. Μόνο που εδώ τυφλώθηκες μετά από λίγο. Παθαίνεις κολούμπουλα στον εγκέφαλο. Εφνή. Εδώ. Κοιτάξτε τι γίνεται. Πατάω ένα πλήκτρο και αμέσως φωτίζονται
τα γειτονικά πλήκτρα. Κάτσουμε το M. Το βλέπετε. Κάπα. Λάμδα. Ε. Πάμε λοιπόν να το βάλουμε στο σταθερό mode. Εθνή και Insta. Εδώ είναι η παλέτα μας. Δεν μας αρέσει. Εδώ. Το πρέπει να πώς αλλάζει το χρώμα όμως. Εδώ μπορούμε να το κλείσουμε τελείως το φωτισμό αν θέλουμε. Εθνή C print screen. On off. Και να το. Από εδώ αλλάζουμε το χρώμα λοιπόν. Εθνή. Το βρήκαμε. Συν del. Αλλάζουμε το χρώμα. Κόκκινο, κίτρινο, πράσινο. Πώς ήταν αυτό τώρα. Μπλε σκούρο. Μοβ. Ροζέ. Άσπρο κίτρινο. Κόκκινο. Ωραία, λοιπόν το βάλουμε τώρα για να μην κουραζόμαστε. Εδώ. Όχι, το μπλε. Λοιπόν, έχει πάρα πολλές επιλογές. Έχει custom keys. Καλά, εκτός από το F1 στο F12, τα οποία είναι συντομεύσεις. Έχει εδώ να διαβάσετε το manual. Πολλές επιλογές. Εκτός από τα mod τα οποία αλλάζει, πέρα δόθε, γύρω σταθερά κτλ. Χριστουγεννιάτικο δέντρο. Έχουμε και game mode και μπορούμε να ρυθμίσουμε manual τα κουμπιά. Ποια θα είναι ανοιχτά, αυτό μπορεί να έχει άλλο χρώμα, αυτό άλλο χρώμα, το WSD να έχει άλλο χρώμα. Πάρα πολλά, τώρα δεν μπορώ να τα διαβάσω. Από εδώ ρυθμίζουμε την ταχύτητα, για να αλλάξουμε εδώ. Κοιτάξτε, πάνε πιο γρήγορα τώρα, το βλέπετε. Είναι εδώ, πάνε πιο αργά. Το βλέπετε. Παπαπ, κόβει. Τώρα πάνε σφαίρα. Το βλέπετε. Σφαίρα. Αργά. Σφαίρα. Αυτά όσον αφορά το πληκτρολόγιο. Drivers δεν χρειάζεται. Αρκεί να έχετε το manualάκι για το manual mode στο gaming. Πάμε λοιπόν να το βάλουμε εκεί που το είχαμε. Ethnic Insta εδώ, εδώ και Ethnic Del το μπλε. Ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα το είναι το ωραίο το mouse, το V30. Μόλις κάναμε εγκατάσταση εδώ τους drivers της εταιρείας. Ορίστε, πάμε να δούμε τι μπορούμε να δούμε μέσα στο λογισμικό. Εγώ το μόνο που θέλω να πειράξω, παιδιά, είναι ο φωτισμός. Δεν θέλω κάτι άλλο. Πού πήγε? Να το. Αχα. Πάμε λοιπόν, εδώ μπορούμε να βάλουμε key setting για το left click, right click. Ένα πρώτο κουμπί, δεύτερο κουμπί. Τρίτο κουμπί εδώ η ροδελίτσα. Τέταρτο και πέμπτο τα δύο πλαϊνά και έκτο το μεσαίο που είναι για τα DPI. Στόχοι λοιπόν προρυθμισμένα, left click, right click, mid click, forward, backward τα πλαϊνά και DPI loop. Μάλιστα, υπάρχει και mode B προρυθμισμένο, μπορούμε να αλλάξουμε τα modes ή default. Λοιπόν, εδώ μπορούμε να ρυθμίσουμε την ταχύτητα του mouse. Το scroll speed εδώ της ροδελίτσας και το double click. Μάλιστα. Μπορούμε να κάνουμε start recording και stop recording. Δεν γνωρίζω τι είναι αυτό. Και από εδώ πειράζουμε τα χρώματα από το mark. Πάμε λοιπόν να βάλουμε τα 4 διαφορετικά σεταρίσματα που έχει από τη μάνα του. Εδώ είναι το κυλιόμενο, νέον το ονομάζει. Πάμε να βάλουμε το επόμενο, το οποίο είναι το recirculating water. Να το. Εδώ το πάει μπρος πίσω. Το βλέπετε. Τάκ. Ωραία. Πάμε να βάλουμε το symmetrical flow. Να δούμε τι αλλαγή κάνει.
Μάλιστα. Είπαμε λοιπόν ότι έχει 4 προεπιλεγμένες λειτουργίες. Έχει το static, στατικό χρώμα, το breathing, το οποίο ξεψυχά, έτσι αναβοσβήνει το χρώμα, μία δυνατά, μία χαμηλά. Το neon λειτουργία, σαν τις πινακίδες neon. Την ανακύκλωση του νερού το ονομάζει, δηλαδή τα χρώματα κυκλώνει γύρω γύρω, και το symmetrical flow, δηλαδή συμμετρική έτσι, ροή των χρωμάτων. Εμείς είμαστε τώρα στο στατικό, να πω ότι στις αυτές neon circulating water και symmetrical flow δεν μπορώ να ρυθμίσω τα χρώματα. Υπάρχει όμως το static, όπου μπορώ να ρυθμίσω διαφορετικά χρώματα και στα 14 LED τα οποία υπάρχουν πάνω στο ποντίκι. Δηλαδή το έχω βάλει από την μια πλευρά να είναι όλα μπλε και από τη δεξιά πλευρά να είναι όλα κόκκινα. Και όπως βλέπετε, ναι, έχουμε πατήσει OK και apply. Και ναι, το ποντίκι μας λοιπόν είναι από τη μία πλευρά, βλέπετε, είναι μπλε και από την άλλη πλευρά είναι κόκκινο. Καθώς και στο πάνω μέρος, η μία πλευρά είναι μπλε, η άλλη κόκκινη. Στα 14 λοιπόν διαφορετικά σημεία, που έχουμε 7 LED από τη μία πλευρά και 7 LED από την άλλη πλευρά, μπορούμε να δώσουμε δηλαδή 14 διαφορετικά χρώματα, να έχω όλη την παλέτα γύρω γύρω, καθώς επίσης και στο κάθε λεντάκι μπορώ να δώσω ό,τι χρώμα θέλω μέσα από την παλέτα του υπολογιστή. Αυτά όσον αφορά τις ρυθμίσεις του ποντικού, αμέτρητες ρυθμίσεις, όπως βλέπουμε, αμέτρητες ρυθμίσεις παιδιά, αμέτρητες ρυθμίσεις. Τώρα το έχουμε βάλει στη νέον λειτουργία, αμέτρητες ρυθμίσεις. Αυτά όσον αφορά το MotoSpeed πληκτρολόγιο CK104 και το Mouse V30, τα πιο πολύ αγορασμένα, πολυδουλεμένα στην αγορά από την κινέζικη MotoSpeed. Αυτά εκ πρώτης όψεως, ένα γρήγορο σετάρισμα τους κάναμε και είδαμε το φωτισμό. Σε άλλο βίντεο θα τα δούμε αναλυτικότερα. Τα best value πληκτρολόγια, value for money αυτή τη στιγμή στην αγορά. Όταν σκεφτείτε άλλες εταιρείες για να πάρεις μηχανικό πληκτρολόγιο Razer κουλουπού, πας πάνω από τα 100 ευρώ και παίρνεις το CK104 στα 35 ευρώ ή στα 15 με 20 ευρώ το ποντικάκι, δηλαδή ένα 50 σετάκι και τα δύο, που σε άλλες εταιρείες θα θέλεις γύρω στα 200 και ευρώ, 250-300 για ένα σετάκι μηχανικό πληκτρολόγιο ποντίκι Full RGB. Και εδώ μόλις για 50 ευρώ και τα δύο. Νούμερο 1 λοιπόν αυτή τη στιγμή στην αγορά, MotoSpeed, κινέζικη εταιρεία. Αν κάνετε ένα γρήγορο search στο ίντερνετ, είναι κυρίαρχη αυτή τη στιγμή στην αγορά στα μηχανικά πληκτρολόγια, ειδικά το CK104 έχει μοσχοβολήσει και δεν είναι τυχαίο άλλωστε σε αυτή την κατηγορία και σε αυτά τα λεφτά. Και να κλείσουμε ένα κλίκι, γράψιμο. Ευχαριστώ πολύ.